Λοιπόν, επιστρέψαμε στο δεύτερο ημίωρο. Τα μηνύματά σας ΕΓ και ΝΟ και αποστολή στο 19.000. Πάντως, να παρακαλούσα εγώ λίγο σε πιο κόσμιο τρόπο τα μηνύματα. Γιατί ναι, υπάρχουν κάποια βασικά που διαβάζουμε, εντάξει, δεν μπορούμε να τα διαβάσουμε. Φυσικά θα διαβάσουμε, εμείς τα διαβάσουμε. Στον αέρα δεν μπορούμε να τα πούμε έτσι. Εκτός αν βάζουμε μπιπ κάθε φορά. Αν θέλετε να εκτονωθείτε πάλι, εντάξει, βρίστε ρε παιδί μου, αλλά δεν θα τα διαβάσουμε. Ή θα τα διαβάζουμε μισά. Στον αέρα. Τα διαβάζουμε μόνο εμείς. Μισά, ή θα τα διαβάζουμε μισά. Είναι και αυτός ένας τρόπος ναι. Εκτόνωσης. Τι να πεις. Λοιπόν, για να κλείσω έτσι, το πρώτο μου σχόλιο. Όπως είπα, νομίζω ο βασιλιάς της ζούγκλας έχει όνομα, έτσι. Διπλή ιδιότητα και ένα όνομα. Διπλή ιδιότητα πρόεδρος του Ολυμπιακού και πρόεδρος του Super League, όπως θέλει ο ίδιος, όχι όπου μάλλον όπως θέλει ο ίδιος να λέγεται, έχει ψηφιστεί και είναι επίσημος πρόεδρος του Super League. Αρχικά είχα σκοπό να του πω μπράβο του κυρίου Μαρινάκη. Έτσι, είχα σκοπό να του πω μπράβο με πάρα πολλά πράγματα και πάρα πολλά επιχειρήματα. Απ' την άλλη όμως, μέσα από αυτό το μπράβο που θα του έλεγα, και νομίζω επειδή αυτό το έχω ακούσει από πάρα πολύ κόσμο το Σαββατοκύριακο που συζήτησα, δεν ανέχομαι και δεν επιτρέπω να με περνάνε για βλάκα και για αδαή. Δεν επιτρέπω να μου προσβάλλουν την νοημοσύνη που είναι ήδη ούτως ή άλλως προσβεβλημένη και δεν επιτρέπω να με κοροϊδεύουν μπροστά στα μάτια μου. Αυτό βέβαια το σχόλιο έρχεται μετά το βίντεο που είδαμε και ήταν χαρακτηριστικό, μιας και τον ντύσαμε έτσι με κατάλληλες φωτογραφίες και ενδιάμεσα με τις δηλώσεις του. Και δεν ανέχομαι από κανέναν να κάνει αυτό που έκανε ο κύριος, που είδες όπως ούτως ή άλλως ότι το όνομά του δεν χρησιμοποιώ. Δεν μπορεί να προσβάλλει την νοημοσύνη του Έλληνα απλού φιλάθλου ή ακόμα και του Έλληνα του απλού ούτε φιλάθλου που απλά θα κάνει ένα ζάπινγκ και θα πέσει πάνω στην ώρα των δηλώσεών του. Τη στιγμή που εκκρεμούνε. Και αρκετών φίλων του Ολυμπιακού. Ακριβώς. Γιατί τη στιγμή. Και κόσμο του Ολυμπιακού. Τη στιγμή ακριβώς. Που δεν έχει δει ούτε βίντεο ή μάλλον έχει δει και κάνει ότι δεν βλέπει. Και έχει αυτό το παραλήρημα. Έχει βέβαια ένα άλοθη. Ακόμα και ο κατηγορούμενος στο δικαστήριο έχει το ελαφρυντικό του εμβρασμό ψυχής. Κάτι το οποίο προφανώς οι επικοινωνιολόγοι σήμερα του το σφυρίξανε και το χρησιμοποιεί και παίρνει πίσω τις δηλώσεις. Πάνω σε κατάσταση οργής και σε κατάσταση θυμού και είπα ό,τι είπα και ήταν λάθος μου και καλό τον Παναθηναϊκό να βρούμε λύση. Να βρούμε λύση σε τι πράγμα. Επί τη ευκαιρία για να μην μιλάω και μονοπολώ έτσι την κουβέντα, να δούμε λίγο και παλιότερες δηλώσεις δικές του και εδώ είμαστε και σχολιάζουμε, έτσι. Δυστυχώς σήμερα στη Θεσσαλονίκη διαπράχθηκε ένα καθαρό έγκλημα. Ένα έγκλημα εναντίον του ελληνικού ποδοσφαίρου, εναντίον της Ελλάδος. Όλοι εμείς πήγαμε καθαρά εδώ και 2 μήνες. Ξοδέψαμε χρήματα, χρόνο για να αναβαθμίσουμε το ελληνικό ποδόσφαιρο. Σε μια πολύ κρίσιμη οικονομική συγκυρία για τη χώρα και όλο τον κόσμο. Αλλά κάναμε ένα λάθος. Για να αναβαθμίσουμε το ελληνικό ποδόσφαιρο πρέπει πρώτα να το ξεβρωμίσουμε. Να το ξεβρωμίσουμε από ένα παρακράτος διαιτητών και παραγόντων οι οποίοι μεγαλούργησαν πέρσι και συνεχίζουν να μεγαλουργούν ακόμα και στη δεύτερη αγωνιστική, όπως το έκανε και στην πρώτη αγωνιστική. Σήμερα ο Ολυμπιακός έχει 3 βαθμούς. Θα έπρεπε να έχει 6 βαθμούς. Και ο Παναθηναϊκός έχει 4 βαθμούς. Ενώ θα έπρεπε να έχει τουλάχιστον 2 βαθμούς. Μιλάμε για 4 βαθμούς διαφορά. Το ίδιο ισχύει για τον Άρη, το ίδιο ισχύει και για άλλες ομάδες, αλλά συγκεκριμένα το ίδιο ισχύει σήμερα για τον Άρη. Έγινε ένα μεγάλο έγκλημα και δυστυχώς δεν έχω ακούσει μέχρι τώρα να βγει ο κύριος Κόντης από τον Άρη και να το καταδικάσει ή να βγει και ο ίδιος ο Παναθηναϊκός να καταδικάσει αυτά που έχουν γίνει σήμερα στη χώρα μας, στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Είναι λυπηρό, πρέπει όλοι να ξυπνήσουμε αν θέλουμε πραγματικά την αναβάθμιση του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ωραίες δηλώσεις. Μιλάμε, μου έχει σηκωθεί η τρίχα. Και όντως με έχει πείσει δηλαδή ότι όντως έκανε μεγάλο αγώνα για την αναβάθμιση του ελληνικού ποδοσφαίρου, σαν πρόεδρος του Super League.
Έτσι, σαν πρόεδρο του Super League, εγώ τον κρίνω. Δεν με νοιάζει. Σαν πρόεδρο του Ολυμπιακού, ας κάνει ό,τι νομίζει. Δική του είναι η ομάδα, είναι υπεύθυνο για τις πράξεις του, ό,τι νομίζει κάνει. Σαν πρόεδρο του Super League. Γιατί αυτές οι δηλώσεις ήταν σαν πρόεδρο του Super League, δεν ήταν σαν πρόεδρο του Ολυμπιακού. Να θυμίσουμε ότι ήταν μετά το παιχνίδι του Άρη με τον Παναθηναϊκό και μετά το ανύπαρκτο πέναλτι που έδωσε ο κ. Γαλούκας τότε, έτσι. Λοιπόν, ναι. Αυτές τις δηλώσεις νομίζω ούτε μία δεν πήρε πίσω. Σε αντίθεση με τις χθεσινές. Και όπως και να έχει, είσαι. Κατέχεις μια θεσμική θέση. Δεν μπορείς όποιος και να είσαι να χαρακτηρίζεις και να αποκαλείς ποδοσφαιριστή σαν το Σισε, έτσι, που έχει και 5-10 παρουσίες σε ευρωπαϊκά γήπεδα, είτε το συμπαθείς είτε δεν το συμπαθείς, δεν μπορείς να τον χαρακτηρίζεις και να γελάς ειρωνικά και να κάνεις. Λοιπόν, αυτό φυσικά που λέει ο Νίκος είναι μια μεγάλη πατάτα η σημερινή. Έτσι που μόνο κάποιο μικρό παιδάκι μπορεί να την πιστέψει αυτή τη συγγνώμη, όπως και η συγγνώμη του Ρωσίδη, του ποδοσφαιριστή, ο οποίος το Ρωσίδη σε 90 λεπτά έκανε ό,τι γινόταν για να δυναμητήσει το κλίμα και μετά γύρισε και είπε συγγνώμη. Αυτά που βλέπουμε τώρα, για να μην ξεχάσουμε, είναι 5-10. Είναι η εικόνα την οποία μάλλον μεταφράζει στο μυαλό του όλο το τεχνικό τμήμα και το επικοινωνιακό τμήμα του Ολυμπιακού. Κατά πρώτο λόγο. Και κατά δεύτερο λόγο είναι αυτά που μεταφράζουν τα μάτια του κυρίου Καλόπουλου, που γράφει στο Φύλλο Αγώνα για 15 και 20 άτομα που μπήκαν να πανηγυρίσουν. Το κακό βέβαια εδώ στην Ελλάδα είναι ότι οι αποφάσεις των δικαστηρίων κρίνονται με βάση το Φύλλο Αγώνα. Ναι, φυσικά. Δηλαδή, όπως το κέρμα που όταν είναι 28.000 ευρώ. Όταν παράδειγμα στο πρώτο μάτς ο κύριος Μητρόπουλος πετάει το παπούτσι και δεν το βλέπει ο κάκος και δεν το γράφει στο Φύλλο Αγώνα και ο κύριος Μητρόπουλος, που έχει υπάρξει και αστυνομικός, την περνάει λάδι, ατιμόρυτος, όλα στηρίζονται στο Φύλλο Αγώνα. Λες και εμείς τώρα δεν έχουμε μάτια, ο φύλαθλος δεν έχει μάτι. Ναι, η εφαρμογή των νόμων είναι επιλεκτική, είπαμε στην Ελλάδα. Το ένα κέρμα στον Ολυμπιακό της προάλλες ήταν 28.500 ευρώ. Μιας και αναφέρεις στο κέρμα, ναι, θα πω το εξής. Και για να μην παρεξηγηθούμε εδώ ως εκπομπή, γιατί δεν προάγουμε ποτέ τη βία και πάντα την κατακρίνουμε και πάντα την κατακεραυνώνουμε, θα πω το εξής. Βγήκε σήμερα ότι την πέσανε χθες, λέει, στο αεροδρόμιο της Κέρκυρας, στον Τρίφωνα. Ναι. Τον επόπτη που ακύρωσε τον γκολ του Κατσουράνη. Εγώ λέω δικαίως ή αδίκως. Ένας απλός φύλαθλος τώρα θα πρέπει να το λυπηθεί και να του πει ότι καλά, κρίμα τον καημένο και γιατί τον χτυπήσανε. Και για να μην παρεξηγηθώ, ναι, δεν προάγω τη βία και δεν λέω καλά του κάνανε. Αλλά να θυμίσω το εξής και κλείνω για να συνεχίσεις εσύ. Είναι ο ίδιος κύριος που έφαγε το κέρμα στον αγώνα κυπέλου, που σφάδαζε και χτυπιότανε από τον πόνο και δεν δήλωσε κόλλημα, αφού έφαγε το κέρμα από τους φίλους του Ολυμπιακού. Πριν 2 χρόνια ήταν ο ίδιος επόπτης, όταν σε καθαρό τετατέτ του Κλέιτον στο 1-1 με τον Παναθηναϊκό στο ΟΑΚΑ, σφυρίζει offside και κόβει τη φάση στο 89. Και είναι ο ίδιος κύριος που πάλι κόβει με offside τη νίκη του Παναθηναϊκού. Δεν υπερασπίζομαι ούτε τον Παναθηναϊκό ούτε κανέναν. Πάντως βλέπω αρχίζεις να μιλάς για τη διαιτησία και εσύ. Παλιά τώρα δεν γινόταν διαφορετικά. Ναι. Όχι, δεν γινόταν διαφορετικά. Ξέρεις πολύ καλά ότι μέχρι τώρα δεν μιλούσα. Και μην, ναι, δεν μιλούσα ποτέ. Αλλά τώρα δεν γίνεται διαφορετικά. Για να μιλήσω για το αγωνιστικό κομμάτι και για τη διαιτητικά λάθη, έτσι. Και για τον κύριο Τρίφωνα και τον κάθε κύριο Τρίφωνα. Που πρέπει όλος ο κόσμος τώρα να γυρίσει και να το λυπηθεί, γιατί του την πέσανε στο αεροδρόμιο. Λοιπόν, Νίκο, να σου κάνω μια ερώτηση. Στο παιχνίδι του ΠΑΣ στη Β' Εθνική έγινε ένα περιστατικό. Τιμωρήθηκε ο ΠΑΣ. Στο γήπεδο, στο παιχνίδι με τον Μπάγεβιτς, βρέθηκε κάποιος από αυτούς. Εδώ στο χθεσινό παιχνίδι υπάρχουν πρόσωπα που μπαίνουν μέσα. Θα πιστεύεις θα βρεθεί κάποιος από αυτούς? Δηλαδή η ατιμωρησία είναι ένα φαινόμενο στην Ελλάδα που είναι συνηθισμένο. Επιλεκτική όμως, γιατί όπου θέλουμε τον εφαρμόζουμε τον νόμο και είμαστε και πολύ αυστηροί. Τώρα, αυτό που είπες για τους δημοσιογράφους, θα το πω καθαρά και για κάποιους φίλους, και εγώ και ο Νίκος είμαστε άνθρωποι που και στα γήπεδα πηγαίνουμε και ποδόσφαιρο παίζουμε και αγαπάμε το ποδόσφαιρο και έχουμε πάθος με το ποδόσφαιρο. Δεν είμαστε ούτε δημοσιογράφοι ούτε τίποτα και ούτε θέλουμε να υπερασπιστούμε κανέναν, το ξαναλέω. Από εκεί και πέρα, δεν είδα όμως κανένα δημοσιογράφο να κάνει τόσο μεγάλο θέμα για τα χθεσινά γεγονότα, όταν ήρθε εδώ μια ολόκληρη αστυνομία 2 μέρες στην Τούμπα, επειδή ζήτησε ο Μαρινάκης προστασία και ο κάθε Μαρινάκης δικαίωμά του να ζητήσει οτιδήποτε θέλει. Το κράτος είναι αυτό που θα βάλει τα όρια. Και δεν μπορούσε
ο κόσμος να πάει στα σπίτια του που έμενε εκεί και δεν είχε σχέση με το παιχνίδι. Εκεί αυτό, δεν είδα να γίνει τίποτα. Σε αυτό που λες έχω μια ένσταση όμως. Τι έγινε? Σε αυτό που λες δίνω μεγάλο βάρος, ναι, και μεγάλο άσχημο βάρος στην πλευρά Ζαγοράκη. Ως προς τι? Όταν ο κύριος Ζαγοράκης βγαίνει και λέει ότι θα ασχοληθώ με το συγκεκριμένο θέμα μετά το μάτς του Άρη. Και να ψάξω γιατί ανέβηκε τόση αστυνομία και όλα ελικόπτερα επάνω, δεν είδα να γίνεται τίποτα. Μάλλον το ξέχασε. Τι να γίνει? Μάλλον το ξέχασε. Νίκο, συγγνώμη. Λέει, που για μένα είναι πάρα πολύ μεμπτό. Νίκο, μην πας μακριά. Από αυτή την άποψη. Έγινε επερώτηση στη Βουλή. Όλα είναι προκαθορισμένα. Η απάντηση που θα δοθεί, γιατί είναι υποχρεωμένη να δώσει, ο Υπουργός είναι υποχρεωμένος να δώσει απάντηση μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 15 ημερών στη Βουλή. Όλα έχουν προποφευστεί. Τα έχουν σκεφτεί τι θα απαντήσουν. Ή σε τέτοιους καιρούς δίνεις 390.400 πόσες δώσανε για να ανέβει ένα ελικόπτερο να κάνει 10 βόλτες. Δεν είδα τον κύριο Πρετεντέρη και όλους τους άλλους να έχουν τέτοια ευαισθησία όπως είχαν σήμερα. Τι είχαν εξοργιστεί. Οι οποίοι έχουν ήδη υποπέσει σε κρούσματα βίας συγκεκριμένοι. Και δεν έχουν δικαίωμα να μιλάνε. Ακριβώς. Και δεν έχουν δικαίωμα να μιλάνε. Αυτά τα λέμε γιατί τα έχουμε ξεχάσει. Και όταν στην Ελλάδα πριν πολλά χρόνια βγήκανε κάποιες κασέτες περιστημένων παιχνιδιών με ονόματα, όχι ο Α, ο Β, ο Χ, ο Ψ, με ονόματα που ξέραμε ποιοι ήταν, δεν έγινε τίποτα. Αλλά κάποιες υποανάπτυξες χώρες, όπως η Ιταλία, που βγήκε ένα σκάνδαλο, δεν κόλωσε να το πω έτσι, να ρίξει ομάδες του Γιουβέντους, τη Μίλαν και οποιασδήποτε άλλες ομάδες να τις ρίξει. Εδώ στην Ελλάδα έγινε τίποτα. Τίποτα δεν έγινε. Και συνεχίζουμε. Εγώ θα σου πω το πιο απλό. Όσο για τον Παναθηναϊκό, συγγνώμη. Όταν πέρυσι γινόταν έκτροπα και ήταν σε θέση ισχύω ο Παναθηναϊκός, δεν μιλούσε Νίκο. Γιατί εκεί τον βόλευε. Τώρα που ήρθε στη δύσκολη θέση, μιλάει. Αν θες να σε πιστέψουν και όντως να κατανοήσουν το πρόβλημα, αν όντως υπάρχει πρόβλημα, πρέπει τότε και να βγεις που είσαι και καβάλα στο άλογο και να πεις τι καραγκιόζηλί και είναι αυτά. Θα το διακόψουμε το πρωτάθλημα και θα είμαι καβάλα. Να βγει ένας, θα του παραδεχτεί όλους. Τώρα που δεν είναι σε θέση ισχύω ότι πέρυσι ήταν για το πρωτάθλημα. Τώρα τον πείραξε. Πέρυσι δεν τον πείραζε. Εκεί είναι η αξιοπιστία και εκεί ο άλλος σε σέβεται. Και σέβεται και τους θεσμούς και όλα. Τώρα δεν σέβεται τίποτα. Ό,τι να είναι γίνεται. Ξέρεις τι γίνεται. Εγώ θα σου πω το πιο απλό που συζητούσα στο Σαββατοκύριακο με φίλους. Πώς είναι δυνατόν μια ολόκληρη χώρα, μια ολόκληρη φίλαθλη χώρα, να είναι ενάντια σε μια ομάδα? Πώς γίνεται αυτό? Αδίκως. Δηλαδή, άμα εξαιρέσεις τους φίλους και τους οπαδούς του Ολυμπιακού, όλες οι υπόλοιπες ομάδες έχουν κάτι να προσάψουν στον Ολυμπιακό. Και σε ένα βαθμό στον Παναθηναϊκό. Ναι, απλά τα τελευταία χρόνια, λόγω άλλης προεδρίας του Ολυμπιακού και της τωρινής προεδρίας, έχουν μαζευτεί. Ωραία. Εγώ δεν θεωρώ, παράδειγμα, ότι όταν ακριβώς ήταν η κυριαρχία του Παναθηναϊκού, μπορώ να την συγκρίνω με την τωρινή κατάσταση. Όχι ότι τότε ήταν τα πράγματα ρόδινα, απλά θεωρώ ότι τώρα είναι επικίνδυνα. Ενώ τότε δεν ήταν. Γινόταν πάλι τέτοια γεγονότα, αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό. Δεν ξέρω αν ο στόχος του κ. Μαρινάκη από 8 χρόνων, μιας και το ανέφερε στην δήλωσή του που παρακολουθεί την ομάδα, ήταν να γίνει πρόεδρος του Ολυμπιακού, αλλά σίγουρα με αυτές τις δηλώσεις εμένα μου δείχνει ένα πράγμα. Ότι έχει βάλει στόχο στον φίλαθλο κόσμο και στον οπαδό του Ολυμπιακού να σβήσει το πρόσωπο του κ. Κόκαλη. Για να πει ότι είμαι καλύτερος από τον Κόκαλη. Εμένα αυτό μου δείχνει. Ότι αυτά που έκανε ο Κόκαλης με την προηγούμενη δεκαετία, αυτά που θα κάνω εγώ θα τα ξεχάσετε γρήγορα γιατί θα είναι πολύ καλύτερα για τον Ολυμπιακό και μόνο. Έτσι, αυτό μου δείχνει εμένα αυτές τις δηλώσεις. Το λυπηρό βέβαια της όλης υπόθεσης είναι το εξής. Ότι αυτή τη στιγμή βλέπω τον κόσμο του Ολυμπιακού να είναι διχασμένος. Η μεν